Ευτυχώς. Άντε γάμισε τα Ευτυχώς. να βρίζει συνέχεια. Ευτυχώς. Γιατί και η Λίτσα δεν την πάτησε. Την βλέπει. Όχι, δεν την πάτησε με το χρηματιστήριο. Ποιος? Η Λίτσα. Τι, είχε ασχοληθεί, είχε πάρει μετοχές. Είχαμε πάρει, γιατί είχε μια πληροφορία ότι Α. θα ανέβαιναν οι μετοχές. Πήραμε μετοχές της Ηλέκτρα, Η Ηλέκτρα τι είναι? εκεί που δούλευε η Λίτσα. Πάμε. Πάμε τα λεφτά, τα χάσαμε όλα. Μέσα η Ελίνα είχε της εθνικής. Αυτή. Ελληνικότερα. Γάμισε, μπαναγά.